Γεια σας παιδιά, είστε στο κανάλι Bubble Play TV. Τι λέτε να παίξουμε και σήμερα μαζί? Τέλεια! Όπως βλέπετε έχω φέρει εδώ μαζί μου ένα puzzle με τον πτερόσαυρο και θέλω να με βοηθήσετε να βγάλουμε όλα τα κομμάτια και να το φτιάξουμε μαζί. Τι λέτε, πάμε να ξεκινήσουμε! Βγάζουμε όλα τα κομμάτια. Και τώρα πάμε να τα βάλουμε με τη σωστή σειρά. Μήπως μπορείτε να βρείτε τον αριθμό 1 στα κομμάτια? Για δείτε παιδιά. Για δείξτε μου, πού είναι ο αριθμός 1? Να το, σωστά. Είναι στο κεφάλι, ο αριθμός 1. Βάζω το κεφάλι και πάμε να συνεχίσουμε να βρούμε τον αριθμό 2. Πού είναι? Νάτος! Είναι ο αριθμός 2. Βάζω το κομμάτι και συνεχίζουμε με το 3. Βρήκαμε και το 3. Βάζω το κομμάτι με τον αριθμό 3. Επόμενος αριθμός είναι το 4. Σωστά. Βάζω το κομμάτι με τον αριθμό 4. Συνεχίζουμε. Και πάμε να βρούμε το... Ποιο παιδιά? Το 5. Πολύ ωραία. Βάζω το κομμάτι με τον αριθμό 5. Μήπως μπορείτε να βρείτε τώρα τον αριθμό 6? Για δείξτε παιδιά, πού είναι ο αριθμός 6? Σωστά! Βάζω λοιπόν το κομμάτι με τον αριθμό 6. Και συνεχίζω με το 7. 7 λοιπόν. Βάζω το κομμάτι με τον αριθμό 7. Μπράβο παιδιά, είστε εκπληκτικοί. Συνεχίζουμε με το 8. Πού είναι το 8 παιδιά? Να το! Σούπερ! Βάζω και το κομμάτι με τον αριθμό 8. Επόμενος αριθμός το 9. Να και το 9. Βάζουμε λοιπόν το κομμάτι με τον αριθμό 9. Και τελευταίο είναι το 10. Μπράβο παιδιά. Βάζουμε και το 10. Εκπληκτικά. Φτιάξαμε τον πτερόσαυρο. Ευχαριστώ που ήσασταν και σήμερα μαζί μου. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι για να βλέπετε όλα τα βίντεο. Γεια σας!